Αγαπητά μου χασιμοτάκια και μη χασιμοτάκια, καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο του Χασιμοτάκι. Με ακούτε τακτικά να αναφέρομαι στις ορμόνες του θηροειδούς και μεταξύ άλλων να χρησιμοποιώ τον όρο TAF4. Τι είναι η TAF4 και τι κάνει μέσα στον οργανισμό μας και για ποιο λόγο ότι χρειαζόμαστε κάποια από εμάς σαν αγωγή. Θα τα δούμε όλα αυτά σε αυτό το επεισόδιο Χασιμοτάκι. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσεις το κουδουνάκι για να σου έρχεται η ειδοποίηση όταν βγάζω καινούριο βίντεο και να κοινοποιήσεις τα βίντεο μου για να γίνουμε μια μεγάλη παρέα και να ενημερωνόμαστε σωστά για παθήσεις του θηροειδούς, συνοδές παθήσεις, αυτοάνωσα νοσήματα και όλα τα συναφή συμπτώματα, το πώς νιώθουμε, ορμόνες κλπ. Μπορείς να το κοινοποιήσεις, να το στείλεις σε φίλους, σε συγγενείς, σε γειτόνους, όπου αλλού θες, σε ομάδες, στο Facebook, στο Instagram, στο Twitter, στο Messenger, στο Viber, όπου αλλού θέλεις εσύ να κοινοποιήσεις τα βίντεο μου, ελεύθερα μπορείς να τα κοινοποιήσεις. Και να κάνεις βεβαίως εγγραφή στο κανάλι μου για να τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα και να συζητάμε παρέα προβλήματα του θηροειδούς κλπ. Πάμε λοιπόν στο βίντεο μας. Τι είναι λοιπόν η TAF4 που με ακούς να αναφέρομαι σχεδόν σε κάθε βίντεο? Τι είναι αυτή η TAF4? Η TAF4 ονομάζεται αλλιώς και θυροξίνη ή λεβοθυροξίνη, η οποία είναι μία από τις κύριες ορμόνες του θηροειδούς αδένα. Έχει διαφορετικές ονομασίες αναλόγως με τη μορφή της, όμως κατά βάση είναι γνωστή ως TAF4 ή θυροξίνη. Είναι από τις ορμόνες τις οποίες παράγει κατευθείαν ο θηροειδής αδένας. Λαμβάνει γι' αυτό μήνυμα από την υπόφυση μέσω της ορμόνης TSH. Στέλνεται λοιπόν μήνυμα στο θηροειδή αδένα για να παράγει την ορμόνη TAF4 και έπειτα μετατρέπει την TAF4 σε TAF3, όμως έχει γι' αυτό βοήθεια και από το σηκώτη μας, το ύπαρ, και από τα νεφρά μας και από τους μυς μας. Ενώ η TAF4 είναι πρόδρομος της TAF3, η TAF3 είναι η πιο ισχυρή ορμόνη του θηροειδούς και ουσιαστικά η πιο απαραίτητη. Απελευθερωμένες στο αίμα, στην κυκλοφορία του αίματος, ονομάζεται ελεύθερη TAF4 ή free TAF4. Επειδή ακριβώς ο θηροειδής λαμβάνει μήνυμα από τον εγκέφαλο με την ορμόνη που ονομάζεται TSH να παράγει περισσότερη ορμόνη TAF4, όταν δεν παράγει αρκετή ορμόνη TAF4, όταν υπάρχει δηλαδή πρόβλημα σε αυτό πάνω, όταν υποφέρει ο θηροειδής για παράδειγμα από ένα αυτοάνωσο νόσημα όπως τη χασιμοτοθηροειδίτιδα ή όταν έχει χρόνιο υποθηροειδισμό και δεν μπορεί να παράγει αυτή την ορμόνη, την TAF4, τότε βλέπουμε να φωνάζει περισσότερο ο εγκέφαλος και να στέλνει περισσότερο αυτή την ορμόνη, το καμπανάκι που ονομάζεται TSH. Και στην περίπτωση λοιπόν του υποθυροειδισμού βλέπουμε να ανεβαίνει αυτή η τιμή της TSH και να πέφτει η τιμή της TAF4 επειδή ακριβώς ο θηροειδής δεν μπορεί να την παράγει. Πόσο μάλλον να την απελευθερώσει στον οργανισμό ως free TAF4 που θα είναι ενεργή, άρα βλέπουμε και τις δύο αυτές τιμές να πέφτουν, η TAF4 και η free TAF4 να πέφτουν εμφανώς, να είναι πολύ πιο χαμηλές και η TSH σε έναν υποθυροειδισμό να αυξάνεται συνεχώς. Στην περίπτωση λοιπόν που ο θηροειδής αδένας δεν μπορεί πια να την παράγει, θα χρειαστεί βοήθεια εξωτερικά από εμάς. Θα χρειαστεί λοιπόν να δοθεί αγωγή. Ακριβώς αυτή η ορμόνη που δεν μπορεί να την παράγει, η TAF4, με το γνωστό χαπάκι για το θηροειδή. Ενδιαφέρον είναι ότι ο θηροειδής αδένας παράγει και απελευθερώνει τη θυροξίνη και μάλιστα είναι σε θέση όταν είναι αρτιμελής να αποθηκεύσει ποσότητα θυροξίνης ώστε να καλύψει τον οργανισμό μας για 10 μήνες. Αν λοιπόν αρχίσει και φωνάζει η τιμή της TSH και πέφτει σταδιακά συνεχώς η τιμή TAF4 και η free TAF4 και εμείς αρνούμαστε για κάποιον δικό μας λόγο να πάρουμε αγωγή ή δεν έχει δοθεί σωστή αγωγή, αυτή η αγωγή που χρειάζεται πραγματικά ο οργανισμός, κάποια στιγμή θα τελειώσουν τα αποθέματα του θηροειδούς και αυτό μπορεί να γίνει επιζήμιο για τον οργανισμό μας.
Επιπλέον, με μια αυτοάνωση θηροειδίτιδα, ειδικά στη Χασιμότο θηροειδίτιδα, όπου τα αντισώματα κατατρών ιστό του θηροειδούς αδένα, οι αποθήκες του θηροειδούς όλο και μικραίνουν. Άρα, κατ' επέκταση, ο θηροειδής δεν έχει πολλές αποθήκες για να αποθηκεύει περισσότερη ποσότητα ταφ4 θυροξίνης. Αυτό λοιπόν θα φανεί επιζήμιο αν αργότερα ή αν συνεχόμενα δεν λαμβάνουμε σωστή αγωγή, την ποσότητα αυτή που χρειάζεται ο οργανισμός για να διαπεραιώσει την καθημερινή του λειτουργία. Και για ποιο πράγμα ευθύνεται η ταφ4? Συμβάλλει μεταξύ άλλων και είναι απαραίτητη για τη λειτουργία της καρδιάς και του κυκλοφορικού συστήματος. Για τους μυς και ιδιαίτερα με εξέχον τον καρδιακό μυ και τον καρδιακό ρυθμό, για την ρύθμιση της θερμοκρασίας και της θερμότητας του σώματός μας, παίζει βασικό ρόλο στο μεταβολισμό του ζαχάρου και του λίπους μέσα στον οργανισμό μας, συνεργάζεται με άλλες ορμόνες όπως την ινσουλίνη για να εξασφαλίσει τη σωστή διάσπαση του ζαχάρου και να αποθηκευτεί σωστά και να μετατραπεί σωστά το λίπος και οι υδατάνθρακες. Παίζει βασικό ρόλο στην ανάπτυξη νευρικών λειτουργιών του εγκεφάλου, τη ρύθμιση του νερού μέσα στο σώμα μας και σε πολλές άλλες εργασίες του οργανισμού μας που δεν μπορούμε καν να φανταστούμε. Πότε πρέπει να δοθεί αγωγή με θυροξίνη ή ταφ4? Σίγουρα όταν ο οργανισμός μέσω του αίματος και των αιματολογικών εξετάσεων δείχνει έλλειψη αυτής της ορμόνης. Αυτό θα φανεί από τις τιμές ταφ4 και ταφ3, όμως και θα φανεί αν επαρκούν αυτές οι ποσότητες για να μετατρέπονται σωστά σε ταφ3 και free ταφ3. Άρα αυτές οι 4 τιμές θα δείξουν οπωσδήποτε αν επαρκεί η ποσότητα της θυροξίνης της ταφ4 μέσα στον οργανισμό. Επιπλέον σίγουρα παράλληλα θα φωνάζει ή θα χτυπάει και το κουδουνάκι της τιμής της TSH. Η έλλειψη της ταφ4 σίγουρα φέρνει πολλά συμπτώματα μαζί της. Κατά βάση είναι τα συμπτώματα του υποθυροειδισμού. Άρα όταν οι τιμές, οι αιματολογικές τιμές δείχνουν έλλειψη σε ταφ4 και free ταφ4 σε συνδυασμό με συμπτώματα του υποθυροειδισμού και όχι έντονα, αλλά αρκετά ή γενικότερα συμπτώματα του υποθυροειδισμού, συνολικά με τις αιματολογικές εξετάσεις και τον υπέρηχο, πιθανότατα θα δοθεί αγωγή ταφ4, θυροξίνης, λεβοθυροξίνης, όπως αλλιώς το γνωρίζεις, θυρομών, όπως αλλιώς γνωρίζεις το χάπι αυτό. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις όπου επιλέγεται να δοθεί υγρής μορφής θυροξίνης ή φυσικής μορφής από θυροειδικές ορμόνες χείρου. Η θυροξίνη, η ταφ4, θα δοθεί σαν αγωγή σίγουρα σε έναν υποθυροειδισμό, σε μια βροχοκύλη, ελπίζοντας ότι έτσι θα ηρεμήσει πάλι και θα μικρύνει πάλι το μέγεθος του θυροειδούς. Μετά από την αφαίρεση του θυροειδούς, όπου ο οργανισμός πια δεν έχει θυροειδή για να παραχθεί αυτή η ορμόνη, θα πρέπει να δοθεί λοιπόν μέσω του χαπιού από αγωγή, όπως επίσης και σε υπερθυροειδισμό παράλληλα με θυροεστατικά, τα οποία αναστέλνουν τη λειτουργία του θυροειδούς, φέρνουν έναν εικονικό ή έναν φαρμακευτικό υποθυροειδισμό και παράλληλα είναι υποκατάστατο ορμόνης ταφ4 για να καλύψει αυτόν τον υποθυροειδισμό. Τι σημαίνει λοιπόν η χαμηλή τιμή ταφ4 ή free ταφ4 στο αίμα? Αναλόγως τι εννοούμε με χαμηλή. Σε συνδυασμό με την αυξημένη τιμή της TSH, που βάσει τελευταίων μελετών και εδώ και μια δεκαετία επιμένουν οι ερευνητές και οι μελετητές να μας τονίζουν ότι η TSH δεν θα πρέπει να είναι πιο πάνω από 2,5. Αν λοιπόν λάβουμε υπόψη ότι το μέγιστο όριο μιας τιμής TSH είναι στο 2,5, η τιμή ταφ4 και η free ταφ4 θα πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο προς τη μέση των τιμών ή ακόμα και όσο το δυνατόν πιο υψηλές, για να καλύψουν την ανάγκη του οργανισμού για να μετατραπεί η ταφ4 σε ταφ3, όμως και για τις απαραίτητες λειτουργίες του οργανισμού. Τι σημαίνει μια πολύ χαμηλή τιμή ταφ4 ή free ταφ4?
Μαζί με μια χαμηλή τιμή TAF4 ή free TAF4 θα φανεί προφανώς και η ορμόνη του εγκεφάλου της υπόφυσης, η τιμή της TSH αρκετά υψηλή. Όπως μας λένε τελευταίες έρευνες των τελευταίων 10 ετών, μια τιμή της TSH πάνω από 2,5 είναι ήδη υψηλή. Άρα, σε συνδυασμό με μια υψηλή TSH πάνω από το 2,5, μια χαμηλή TAF4 ή free TAF4 υποδηλώνει έναν υποθυροειδισμό, αντιστοίχως μια υψηλή TAF4 ή free TAF4 υποδηλώνουν έναν υπερθυροειδισμό, όπου θα φανεί και αυτό από μια τιμή της TSH, η οποία θα είναι πολύ μικρή. Γνωστά τα συμπτώματα του υπο και του υπερθυροειδισμού, σας υπόσχομαι όμως να κάνω και περισσότερα βίντεο γι' αυτό. Κάτι ακόμα πάρα πολύ σημαντικό. Δίνεται η θυροξίνη ή η TAF4 για να αδυνατήσουμε? Όχι. Για το μόνο λόγο για τον οποίο δεν δίνεται TAF4 η θυροξίνη είναι για να αδυνατήσουμε. Για προβλήματα του θυροειδούς πολλών ειδών, όπως είδαμε, δίνεται αγωγή TAF4 ή χαπιού για το θυροειδή. Όμως σε καμία περίπτωση για να αδυνατήσουμε. Μπορεί ως αποτέλεσμα να φέρει η αγωγή, η σωστή ρύθμιση του θυροειδούς αδένα, μια καλύτερη έτσι λειτουργία του μεταβολισμού μας και έτσι να μπορέσουμε να είναι πιο εφικτό να χάσουμε κάποια κιλά, όμως δεν δίνεται η αγωγή ως χάπι διέτης. Όχι. Έχω κάνει βίντεο γι' αυτό και θα σου βάλω από πάνω να περάσει ο σύνδεσμος για να δεις το συγκεκριμένο βίντεο. Πώς γίνεται όμως η σωστή ρύθμιση της τιμής TAF4 έτσι ώστε να νιώθουμε καλά και έτσι ώστε τα επίπεδα της να είναι καλά? Αρχικά θα πάμε οπωσδήποτε στο γιατρό και θα έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία με τον ενδοκρινολόγο μας, τον οποίο θα εμπιστευτούμε όλα τα συμπτώματα που έχουμε, σε συνδυασμό με όλες τις τιμές αυτές, τις θυροειδικές, οι οποίες είναι η TSH, η TAF4, η free TAF4, η TAF3 και η free TAF3, θα πρέπει να γίνουν και τα αντισώματα για να δούμε αν υπάρχει ένα αυτοάνωσο νόσημα του θυροειδούς αδένα. Αν λοιπόν συνολικά μαζί με τα συμπτώματά μας, γιατί αυτά παίζουν τον καθοριστικό ρόλο, οι τιμές της TAF4 είναι κάπως χαμηλές και μας παίρνει να τις ανεβάσουμε κι άλλο ώστε να νιώσουμε καλύτερα και να μειωθούν τα συμπτώματα, πάντα σε συνεργασία με τον γιατρό, μπορεί να αυξηθεί λίγο το χάπι, η δοσολογία του χαπιού της θυροξίνης. Αυτό είναι μια εργασία του οργανισμού που θα την έκαμνε αυτόματα ένας υγιής θυροειδής, ένας υγιής οργανισμός ο οποίος θα λειτουργούσε σωστά. Στην περίπτωση όμως ενός υποθυροειδισμού, ενός χρόνιου υποθυροειδισμού ή ενός αυτοάνωσου υποθυροειδισμού, αυτό δεν είναι πια εφικτό. Άρα θα πρέπει εμείς να δώσουμε το χάπι, τη θυροξίνη αυτή, την TAF4, σε μορφή χαπιού στον οργανισμό. Έτσι λοιπόν, αν δούμε σταδιακά να ανεβαίνουν πάλι λίγο οι τιμές της TAF4 και της free TAF4 και να μειώνονται τα συμπτώματά μας, αυτό είναι καλό. Αν δούμε ότι μπορούμε να τα αντέξουμε και είναι μια χαρά, είμαστε καλά, σταματάμε εκεί τη δοσολογία του χαπιού και μένουμε εκεί. Αν όμως συνεχίζουν τα συμπτώματα και επιμένουν, συζητάμε και πάλι με τον γιατρό και πάλι γίνονται όλες οι αιματολογικές εξετάσεις και ίσως εκεί πάλι γίνει μια μικρή αύξηση της δοσολογίας της θυροξίνης της TAF4. Οι επαναληπτικές εξετάσεις όταν είμαστε σε φάση ρύθμισης του χαπιού TAF4 πρέπει να γίνονται σε διαστήματα το αργότερο μέσα σε 4 με 6 εβδομάδες, όπου θα γίνουν πάλι όλες οι αιματολογικές εξετάσεις των θυροειδικών τιμών και πάλι αναλόγως θα προσαρμοστεί το χάπι. Υπάρχει περίπτωση να ανέβει πάρα πολύ η τιμή της TAF4 και να νιώθουμε συμπτώματα υπερθυροειδισμού. Εκεί θα προσαρμοστεί ανάλογα το χάπι και θα χαμηλώσει λίγο τη δοσολογία ο γιατρός. Εσύ το βασικό που έχεις να κάνεις είναι να σημειώνεις όλα τα συμπτώματα και να σημειώνεις ακριβώς το πώς νιώθεις και να έχεις μια ανοιχτή επικοινωνία με τον γιατρό σου. Από την άλλη, αν υπάρχει μια αυτοάνωση θυροειδίτιδα Hashimoto, υπάρχει η περίπτωση των υποτροπών καθώς προχωράει η ασθένεια αυτή και το τι συμβαίνει ακριβώς εκεί και το τι πρέπει να γίνει, σου βάζω το ανάλογο βίντεο που έχω κάνει για αυτό το θέμα εδώ σαν σύνδεσμο για να το δεις τι συμβαίνει στην υποτροπή, γιατί εκεί εκ νέου χρειάζεται ρύθμιση η δοσολογία του χαπιού. Όπως επίσης απαραίτητο είναι να δοθεί κατάλληλη αγωγή σε άτομα που έχει αφαιρεθεί ο θυροειδής αδένας, γιατί και αυτή είναι ουσιαστικά ένας υποθυροειδισμός, ένας ακραίος υποθυροειδισμός εφόσον δεν υπάρχει πια θυροειδής.
και εκεί επίσης θα πρέπει να δοθεί κατάλληλη αγωγή. Έχω κάνει και γι' αυτό βίντεο και θα σου βάλω επίσης το σύνδεσμο να περάσει από επάνω. Τι άλλο θα ήθελες να συζητήσουμε σε σχέση με αυτό? Σε κάλυψε? Είναι κατανοητό το τι είναι η TAF4, η θυροξίνη? Θα ήθελα να μου σχολιάσεις από κάτω. Αν σου άρεσε το βίντεο πάτησε like, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου και κοινοποίησε τα βίντεο μου να τα βλέπει πάρα πολλοί κόσμος για να μαθαίνουμε περισσότερα για το θυροειδή αδένα. Τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα στο Χασιματάκι. Γεια! Πρόδρομος της TAF3. Ναι. Και να καλέσει και να κοινοποιείς τα βίντεο. Θα τα δούμε όλα αυτά σε αυτό το επεισόδιο. Θα τα δούμε όλα.